Παραμύθια για μικρούς και για μεγάλους. Ο Βασίλης και οι 4 εποχές. Μια φορά και έναν καιρό, μια μέρα του Οκτώβρη, ο Βασίλης ξύπνησε και κοίταξε από το παράθυρο. Περίεργο, έξω χιόνιζε, τα λουλούδια άνθιζαν, τα φύλλα έπεφταν και ο ήλιος έκαιγε δυνατά. Όλα μαζί. Μα... τι γίνεται? Πώς μπορούν να συμβαίνουν όλα αυτά ταυτόχρονα? Δεν ξέρω. Ίσως οι εποχές να μάλωσαν, μικρέ μου. Τι εννοείς, μαμά? Μερικές φορές η μία εποχή μπερδεύεται στα πόδια της άλλης. Κι έτσι ο καιρός χάνει την ισορροπία του. Α, πρέπει να πάω να δω τι συμβαίνει. Να προσέχεις. Ο Βασίλης φόρεσε το σακίδιό του και πήρε το δρόμο για το δάσος. Ήθελε να μάθει γιατί ο κόσμος είχε μπερδευτεί. Καθώς περπατούσε, έβλεπε λουλούδια να φυτρώνουν πάνω στον πάγο, πεταλούδες να πετούν μέσα στο χιόνι και φύλλα να πέφτουν δίπλα σε πράσινα λιβάδια. Φτάνοντας στο ξέφωτο του δάσους, ο Βασίλης είδε να εμφανίζονται μπροστά του οι 4 εποχές. Η κάθε μία είχε τη δική της ομορφιά. Κι όμως κάτι δεν πήγαινε καλά. Μαλώνανε δυνατά. Εγώ είμαι η πιο σπουδαία. Εγώ φέρνω τα άνθη, τα χρώματα και τη ζωή. Χωρίς εμένα τίποτα δεν μεγαλώνει. Εγώ δίνω ζέστη, φως και χαρά. Μα εγώ φέρνω τη σοδιά και την ξεκούραση της γης. Και εγώ καθαρίζω τη γη για να ξαναγεννηθεί. Χωρίς εμένα όλα θα καούν. Το δάσος γύρω τους άλλαζε κάθε στιγμή. Λουλούδια άνθιζαν κάτω από το χιόνι, ο ήλιος έλαμπε ψηλά στον ουρανό, φύλλα σκορπίζονταν στο χώμα και νυφάδες χιονιού έπεφταν παντού. Δείτε γύρω σας. Όταν προσπαθείτε όλες να είστε πρώτες, η φύση μπερδεύεται. Δεν μπερδεύεται. Εγώ της δίνω ζωή. Μα τι λες? Εσύ χωρίς το φως μου δεν θα άνθιζες ποτέ. Και μετά εγώ πρέπει να μαζεύω τα φύλλα σας και να καθαρίζω τη γη. Σταματήστε. Μόνο εγώ μπορώ να φέρω ησυχία στη γη. Οι φωνές τους αντίχησαν σε όλο το δάσος. Ο ουρανός σκοτίνιασε για μία στιγμή. Μα οι εποχές δεν σταμάτησαν. Η κάθε μια πίστευε πως είχε δίκιο. Ο Βασίλης τις κοίταξε ήρεμα. Οι 4 εποχές στέκονταν γύρω του θυμωμένες. Αν νομίζετε πως μπορείτε να φτιάξετε τον κόσμο μόνες σας, δοκιμάστε. Θα γεμίσω τη γη με άνθη και ζωή. Και πράγματι, μέσα σε λίγες στιγμές, λουλούδια ξεπήδησαν παντού. Μα γρήγορα μαράθηκαν κάτω από το παγωμένο φως. Χωρίς ζέστη δεν κρατούν. Τότε θα το κάνω εγώ. Θα δώσω φως και ζέστη παντού. Ο ήλιος έλαμψε δυνατά, τόσο που τα λουλούδια κάηκαν και το χιόνι έγινε λάσπη. Βλέπεις, πολύ ήλιος και η ζωή χάμεται. Αφήστε με μένα, εγώ φέρνω ισορροπία. Ένα απαλό αεράκι φύσηξε και τα φύλλα άρχισαν να πέφτουν παντού. Μα σύντομα το δάσος σκούρινε και όλα έγιναν καφέ και γκρίζα. Θα καθαρίσω εγώ τη γη. Μόνο εγώ μπορώ. Ένα παγωμένο κύμα απλώθηκε στο δάσος. Τα πάντα πάγωσαν. Σιωπή. Τίποτα δεν ζούσε πια. Τώρα καταλάβατε. Ο καθένας σας έχει τη δική του ομορφιά. Αλλά μόνο όταν είστε όλοι μαζί η φύση αμασέμει. Για λίγο κανείς δεν μίλησε. Το δάσος έμοιαζε παγωμένο μέσα στο χρόνο. Ο Βασίλης κοίταξε γύρω του. Το χιόνι, τα ξερά φύλλα, τα καμένα λουλούδια. Έσκυψε, πήρε μια μικρή πέτρα και άρχισε να σχεδιάζει ένα κύκλο στο χώμα. Η άνοιξη ξυπνά τη ζωή. Το καλοκαίρι τη ζύμει δύναμη. Το φθινόπωρο τη μαλακώνει. Και ο χειμώνας την προστατεύει ώσπου να ξαναγεμιθεί. Είστε όλες κρίκοι της ίδιας αλυσίδας. Ίσως έχεις δίκιο, μικρέ. Αν δεν υπήρχε ο χειμώνας, δεν θα υπήρχε άνοιξη. Και αν δεν ερχόσουν εσύ, φθινόπωρο, δεν θα ξεκουραζόταν ποτέ η γη. Κι εγώ, χωρίς εσάς,
δεν θα είχα πού να σκορπίσω το φως μου. Άρα είμαστε 4, αλλά μία οικογένεια. Ναι, ακριβώς. Είστε μία οικογένεια. Και τότε το δάσος ξαναβρήκε την αναπνοή του. Το χιόνι ταξίδεψε ψηλά στα βουνά, τα άνθη άνθησαν και ο ήλιος χάιδεψε απαλά τη γη. Οι εποχές βρήκαν ξανά τη θέση τους στον κύκλο. Και έτσι, οι εποχές έμαθαν πως η ισορροπία στη φύση, όπως και στους ανθρώπους, υπάρχει μόνο όταν συνεργαζόμαστε, όταν αποδεχόμαστε τον εαυτό μας όπως είναι και τη διαφορετικότητα του άλλου με αγάπη. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Κάντε εγγραφή για περισσότερες ιστορίες.